Καλησπέρα. American Truck Simulator. Γιάννης και Θοδωρής, Θοδωρής και Γιάννης, κλασικά. Ο Θοδωρής δεν είναι ακόμα μαζί μας. Μόλις θα είναι τελείως καλά και αυτά, λόγω της επέμβασης που έκανε, θα είναι σύντομα μαζί μας και πάλι. Συνεχίζουμε με το Kenworth το 521. Μεταφέρουμε ένα φορτίο με αγελάδες, ή γελάδια όπως τα λένε κάποιοι άλλοι. Όπως βλέπετε έχουμε κάνει κάποιες μικροαλλαγές στα ζαντολάστιχα του φορτηγού. Οπότε φαίνεται, τώρα το φορτηγό μας φαίνεται πιο ωραίο σε σχέση με την προηγούμενη φορά. Βλέπετε εδώ στις πίσω ζάντες που έχουμε κάνει τις προσθήκες και αυτά, καινούργια λάστιχα. Το ίδιο και στην μπροστινή. Δώσαμε δηλαδή κάποιες νίκελ λεπτομέρειες στη ζάντα για να δείξει πιο ωραία το φορτηγό μας. Μόλις πέρασε και ένας άλλος. Λοιπόν, οπότε είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Πάμε για Holbrook. Μεταφέρουμε κάτλ, λέει, εντάξει, γελάδια ουσιαστικά μεταφέρουμε, αγελάδες και αυτά. Το φορτίο μας ζυγίζει 50.000 λίμπρες και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε τον προορισμό μας, να ξεκινήσουμε το ταξίδι μας. Ψηλό το φορτίο μας, η καρότσα είναι ψηλή αρκετά. Οπότε το οπτικό μας πεδίο είναι λίγο περιορισμένο από την εξωτερική κάμερα. Οπότε αναγκαστικά θα πρέπει να γυρνάμε την κάμερα στο πλάι για να βλέπουμε. Λοιπόν, και ξεκινάμε το ταξίδι μας. Έχει αρκετή συννεφιά, όπως φαίνεται και στον ορίζοντα. Ίσως να συναντήσουμε βροχή κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας. Το φορτηγό μας όπως βλέπετε, αν και παλιό, μια χαρά τα πηγαίνει με το συγκεκριμένο φορτίο. Δεν έχει ιδιαίτερο πρόβλημα. Το φορτίο μας είναι λίγο βαρύ.
Όπως βλέπετε, προς το παρόν το τοπίο είναι το γνώριμο στυλ που έχει σχεδόν στο μεγαλύτερο μέρος της η Αμερική. Τώρα αυτός για ποιο λόγο πάτησε φρένο στο πουθενά, ο Θεός και ψυχή του. Είναι τυχερός που προλάβαμε και σταματήσαμε και κόψαμε. Δηλαδή προλάβαμε να πατήσουμε φρένο να κόψουμε, αλλιώς θα τον είχαμε πάρει παραμάζωμα. Η απόσταση του προορισμού μας ήταν γύρω στα 144 μίλια περίπου. Τώρα έχουμε πέσει στα 126. Ωραία, μια ευθεία βλέπετε, αρκετά μεγάλη ευθεία. Συνήθες φαινόμενο στην Αμερική. Ευκαιρία να μπούμε λίγο στο βενζινάδικο, να βάλουμε πετρέλαιο. Όπα. Καβαλήσαμε λίγο πάνω στις αντλίες. Εντάξει. Συμβαίνουν και αυτά. Λοιπόν, σβήνουμε τη μηχανή μας και βάζουμε πετρέλαιο. Λοιπόν, όπως βλέπετε, με 242 δολάρια βάλαμε περίπου 103 γαλόνια. Δεν έρχεται κανένας. Φεύγουμε.
Το τοπίο παραμένει το γνωστό τοπίο, αν και στη συγκεκριμένη πολιτεία που είμαστε, στις περισσότερες διαδρομές που έχω κάνει, έχει πολύ πράσινο, πολύ περισσότερο από αυτό που βλέπουμε τώρα. Τελικά ο καιρός άνοιξε, έβγαλε ήλιο, αν και παραμένουν κάποια σύννεφα στον ουρανό. Από ό,τι φαίνεται το ταξίδι μας θα το κάνουμε χωρίς βροχή τελικά. Αν και φαινόταν, όταν ξεκινήσαμε, φαινόταν ο ουρανός ότι ήταν αρκετά φορτωμένος. Δηλαδή έδειχνε ότι θα συναντήσουμε βροχή, τελικά δεν θα βρέξει. Έχω κάνει κάποια δρομολόγια και μόνος μου. Μάζεψα κάποια λεφτά, αγόρασα και ένα γκαράζ, έτσι ώστε τώρα να μαζέψω λεφτά να μπορέσω να αγοράσω το επόμενο φορτηγό μας. Ωραία. Πήρε και η τράπεζα τη δόση του δανείου. Οπότε είμαστε μια χαρά. Κοντεύουμε να φτάσουμε και στον προορισμό μας. 27 μίλια έχουν μείνει ακόμα. Όπα αφεντικό, προσπεράσαμε τη... Θα κάνουμε αναστροφή, δεν έρχεται κανένας. Ωραία, μπήκαμε σε χωματόδρομο. Οπότε φτάνουμε στο... Τι είχε εδώ, έχουν κλείσει το δρόμο. Α, εδώ τελειώνει ο δρόμος. Μάλιστα. Εντάξει, εμείς ούτως ή άλλως αριστερά θέλουμε να πάμε. Αριστερά και στο επόμενο δεξιά.
κλειστός και εδώ ο δρόμος. Ωραία, οπότε πηγαίνουμε τώρα προς την εταιρεία να αφήσουμε το φορτίο με τα γελάδια. Όσα δρομολόγια έχω κάνει στα America Truck, είναι η πρώτη φορά που μου τυχαίνει χωματόδρομος. Δεν μου έχει ξανατύχει. Και δεξιά. Για να φτάσουμε στον προορισμό μας. Εδώ είναι που έχει να επιλέξει που θες να παρκάρεις το φορτηγό. Εμείς θα πάμε να το παρκάρουμε στο πιο δύσκολο σημείο. Υπάρχει και αυτό που το αλλάζει κατευθείαν. Βέβαια ο φίλος μας ο Δημητράκης, σαν γκέουλας που είναι αδερφή του Ελέους και του Πέους, θα το έβαζε εδώ κατευθείαν, μπαμ, μην κάτσει να κουραστεί λίγο, να παιδευτεί. Εμείς θα το βάλουμε εκεί. Να φέρουμε το φορτίο στην ευθεία. Ωραία. Και σιγά σιγά μικρή διόρθωση. Και το φέραμε ακριβώς το φορτίο μας εκεί που πρέπει.
Φτάσαμε λοιπόν στον προορισμό μας. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Εάν σας άρεσε, όπως λέει και ο φίλος μου ο Θοδωρής, παρκάρετε ένα like και θα τα ξαναπούμε σύντομα σε επόμενο βιντεάκι για το American Truck Simulator. Καλό σας απόγευμα, πάντα με υγεία και να είστε πάντα καλά.